Η Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου των Ηνωμένων Πολιτειών δήλωσε την Πέμπτη ότι καταφεύγει σε νομικά μέσα για να εμποδίσει την εξαγορά του chip designer ARM από την Nvidia. Η Επιτροπή επικαλείται ζητήματα που σχετίζονται με την αντιμονοπολιακή νομοθεσία. Συγκεκριμένα αναφέρει ότι η συμφωνία εξαγοράς αξίας $40 δισεκατομμυρίων θα έδινε στην Nvidia τον έλεγχο της τεχνολογίας υπολογιστών και των σχεδίων στα οποία βασίζονται αντίπαλες εταιρείες για να αναπτύξουν τα δικά τους ανταγωνιστικά chip. Από τη στιγμή που ανακοινώθηκε η εξαγορά το Σεπτέμβριο του 2020, οι ρυθμιστικές αρχές είχαν αναφέρει ότι θα ερευνήσουν τη συμφωνία. Η νέα αγωγή της Επιτροπής Εμπορίου είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο που έχει αντιμετωπίσει η Nvidia και θέτει σε κίνδυνο την ολοκλήρωση της συμφωνίας. Η Επιτροπή ισχυρίζεται ότι η Nvidia ARM ως μία εταιρεία θα είχε τα μέσα και το κίνητρο να καταπνίξει καινοτόμες τεχνολογίας επόμενης γενιάς. Η Επιτροπή Εμπορίου τονίζει τη σημασία ύπαρξης ανταγωνισμού στην αγορά. Οι αυριανές τεχνολογίες εξαρτώνται από τη διατήρηση των σημερινών ανταγωνιστικών αγορών chip, δηλώνει χαρακτηριστικά, ενώ προτείνει ότι η απόκτηση της ARM από την Nvidia θα μπορούσε να υπονομεύσει τις αντίπαλες εταιρείες. Η ARM δίνει chip designs και σχετική τεχνολογία σε μεγάλες εταιρείες όπως η Apple, η Samsung και η Qualcomm. Ωστόσο, ο ρόλος της εταιρείας στη βιομηχανία chip ήταν πάντα αυτός του ουδέτερου προμηθευτή. Με την εξαγορά υπάρχει ο φόβος ότι η Nvidia θα αποκόψει τους ανταγωνιστές από τη βασική τεχνολογία ARM. Οι ανταγωνιστικές εταιρείες που στηρίζονταν στην ARM είναι επιφυλακτικές σχετικά με τις υποσχέσεις της Nvidia ότι θα διατηρήσει την ανεξαρτησία και την ουδετερότητα της ARM. Από την άλλη, η Nvidia ισχυρίζεται ότι θα εργαστεί για να αποδείξει ότι αυτή η συμφωνία θα ωφελήσει τη βιομηχανία και θα προωθήσει τον ανταγωνισμό. Υπόσχεται ακόμα ότι θα διατηρήσει το ανοιχτό μοντέλο αδειοδότησης της ARM. Η αγωγή της Ομοσπονδιακής Επιτροπής Εμπορίου έρχεται λίγο μετά την ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για διερεύνηση της συμφωνίας. Η Nvidia ανακοίνωσε την εξαγορά το Σεπτέμβριο του 2020, λέγοντας τότε ότι θα δημιουργούσε την κορυφαία εταιρεία για την εποχή της τεχνητής νοημοσύνης.